Έχουμε εδώ τον κύριο Δημήτρη, ιδιοκτήτη εστιατορίου, και θα μας δώσει τις εμπειρίες του σχετικά με τις προτιμήσεις των πελατών, καθώς και την άποψή του σχετικά με τα ψάρια του ηχθειοτροφείου. Οι πελάτες μου προτιμούν το φρέσκο ψάρι της θάλασσας, διότι είναι πιο εύγεστο παρά τον ηχθειοτροφείο. Δεν με προτιμούν το ψάρι του ηχθειοτροφείου, διότι ξέρω τι τροφές τρώνε, είναι λιπαρά. Δοκίμασα τσιπούρα, δοκίμασα λαμπράκι, δεν μ' αρέσουν. Θα είναι της θάλασσας ψάρι. Είμαστε στο ηχθειοκινητικό σταθμό. Ήρθαμε στα πλαίσια του προγράμματος Νέοι Δημοσιογράφοι. Είμαστε μαζί με τον κύριο Λοϊζίδη, ο οποίος να μας αναφέρει μύθους και αλήθειες που αφορούν την ηχθειοκαλλιέργεια. Πείτε μου όμως, εσείς, ποιοι είναι αυτοί οι μύθοι οι οποίοι έχετε ακούσει και θα πρέπει να τους διελευκάνουμε? Συνήθως οι τουρίστες στις ταβέρνες πρότειναν το ψάρι φρέσκο ή όχι. Μάλιστα, άρα η μία κατηγορία των μύθων σχετίζεται γύρω από την φρεσκότητα. Θα πρέπει να αναφέρουμε ότι τα ψάρια της ηχθειοκαλλιέργειας, το συγκριτικό τους πλεονέκτημα είναι ότι είναι πάντα φρέσκα. Για τον λόγο ότι αλλιεύονται κατά παραγγελία. Τι άλλους μύθους έχετε ακούσει? Τους απασχολεί τη τροφή καταναλώνου. Λόγω του μεγεθούς τους πιστεύουν ότι τους δίνεται. Αν είναι επεξεργασμένοι και ας πούμε χημικά. Άρα άλλη μια κατηγορία μύθων σχετίζεται γύρω από την διατροφή των ψαριών. Θα πρέπει να πούμε ότι η διατροφή των ψαριών αποτελείται από τροφές υψηλής ποιότητας, απαλλαγμένες από γενετικά τροποποιημένους οργανισμούς, χωρίς φάρμακα, χωρίς αντιβιωτικά, χωρίς ορμόνες. Ακόμα ένας μύθος που δεν έχετε αναφέρει είναι η σχέση των ψαριών ηχθειοκαλλιέργειας με το περιβάλλον. Οι ηχθειοκαλλιέργειες δραστηριοποιούνται σε οριοθετημένες περιοχές. Το οποιοδήποτε περιβαλλοντικό αποτύπωμα μηδενίζεται μέσω των φυσικών διεργασιών κατάλυσης που γίνεται στο θαλασσίο περιβάλλον. Ήθελα να σας προτρέψω να τρώτε ψάρια ηχθειοκαλλιέργειας, γιατί είναι ασφαλή, είναι φρέσκα, έχουν μεγάλη διατροφική αξία και είναι και γευστικά.